πήγε μία κοπέλα να εξομολογηθεί σε έναν ιερέα, σε ένα χωριό. Ο ιερεύς αυτός συνέστησε τη μικρή να αγαπήσει με μία εξαδέλφη που είχαν έρθει σε ρήξη. Εάν της λέγει δεν πας να ζητήσεις συγγνώμη και να συμβιβαστείτε, δεν θα κοινωνήσεις. Απαντάει η μικρή. Και εσύ του λέει, πάτερ, πως δεν μιλάς με την αδερφή σου τώρα 15 χρόνια? Στενό το περιβάλλον. Ήξεραν ότι ο πάτερ δεν έχει αγαθά σχέση με την αδερφή του. Αν είναι έτσι, λέει, τα πράγματα, πως εσείς δεν μιλάτε με την αδερφή σας 15 χρόνια? Ω καλό Παπα-Νικόλας. Ναι, έτσι είναι. Πώς θα γίνει? Πώς θα γίνει να λες του άλλου να κάνει και εσύ δεν κάνεις? Τι χριστιανισμός είναι αυτός? Τι σχέδιο είναι η διδασκαλία αυτή? Θα το πράξεις εσύ πρώτα. Αυτός μπορεί να μην το πράξει ποτέ. Θα το πράξεις εσύ πρώτα. Θα του πεις εμπόδιο εσύ μπροστά του άλλου.